Είναι καλή Κβιλιτάια, το κεφάλι ευκαιρία. Γκολ ο Άρης με τον Μακόσλαν στο 15ο λεπτό. Για τον Άρη στο 11ο λεπτό. Χαραλάμπου να το θέλει. Η κεφαλιά πλάγια πάει μπάλα. Ανέβηκε ψηλά ο Ιράν, πρέπει να ήταν. Ανέβηκε ψηλά, έστειλε την μπάλα όμως έξω. Κάτι έχει πάει Ολυμπιακό. Σε ένα πρώτο 12 λεπτό σχεδόν με μια πολύ καλή φάση για τον Άρη. Φάση με τον Κακουλή, ήταν αδύναμο το τελείωμα από τον διεθνή Κύπριο στράικερ. Εύκολα ο Ταλικμανίδης μάζεψε και το 0-0 παραμένει με τον Άλβες να έχει την κατοχή και να ψάχνει την κίνηση που κάνει ο Κβιλιτάια και θα τον βρει ο Γεωργιάνος. Θέλει να κατεβάσει, κρατάει ο Κβιλιτάια, κόβει δεξιά να κάνει το σουτ, δεν θα περάσει από τον Μπαρμπόσα. Γκάουστατ καρύγγισε ο Καλούλου, Γκάουστατ κρατάει, δίνει πίσω. Μπουράν, Χαραλάμπους, Γκάουστατ. Καλούλου τώρα θα κάνει σέντρα και είναι καλή. Το ανάποδο από τον Κβιλιτάια. Έξω πάει μπάλα, πήγε να μπει στη φάση του Κακουλής με το κεφάλι. Τελικά ο Κβιλιτάια στέλνει την μπάλα έξω. Καλή φάση για τον Άρη στο 12ο λεπτό. Σιγά σιγά ο Άρης εντείνει την προσπάθεια να πλησιάσει περισσότερο την αιστεία του Ταλικμανίδη. Ποιος ετοιμάζεται τώρα από συνέχεια. Πάντα κινείται ο Βίκης. Έτσι για τον Βίκης. Λάβους. Αυτή η μπάλα. Προσπάθησε. Ουράν. Καλούλου. Αριστερά από την Κορέα, βάζει κίνηση τον Μακόσλαν, κοντά του Παντοσκά. Πιέζει ο Μακόσλαν πίσω παρά στον Ταλικμανίδη, πάει να πέτρε τη λιγότερο του φιλεγάς του Ολυμπιακού. Ο Μακρύ τελικά την μπάλα Βίκης. Έκανε κίνηση ο Ειρηνιά, δεν τον βρήκε, όμως έγινε λάθος από τον πολύ πλάγιο για τον Ολυμπιακό. Τόσκα. Πακαθήμας και Ταλικμανίδης και Καλογύρου, ο σωριστής του Ολυμπιακού που αγωνίζεται από το δεύτερο λεπτό με κίτρινη κάρτα. Χαραλάμπους, Κβιλιτάια, κρατάει μπάλα. Καλούλου, αλλάζει κατεύθυνση. Μπουράν, αλλάζει παιχνίδι. Κορέα, κάνει σέντρα με τον αριστερό και είναι καλή Κβιλιτάια, το κεφάλι ευκαιρία. Γκολ ο Άρης με τον Μακόσλαν στο 15ο λεπτό. Πρώτη παρουσία στην ενδεκάδα για τον Μακόσλαν. Πρώτο γκολ στο πρωτάθλημα. 1-0 ο Άρης νωρίς στο 15ο λεπτό. Κεφαλιά ασίστ του Κβιλιτάια, το τελείωμα από τον Μακόσλαν και ο Άρης νωρίς παίρνει προβάδισμα με τον Βόρειο Ιρλανδό να σκοράρει για πρώτη φορά στα κυπριακά γήπεδα. Εδώ όπως ξεκινάει η φάση με τον Κορέα, τον Κβιλιτάια, τον Μακόσλαν και τον γκολ. 1-0. Εξαιρετική μεταβίβαση του Κβιλιτάια με το κεφάλι, προσπάθησε ο Ταλικμανίδης, δεν μπόρεσε. Εδώ ο Γεωργιάνος βλέπει που είναι ο Μακόσλαν, του στέλνει την μπάλα με το αριστερό Μακόσλαν. Δεν ήταν και τόσο καλό το τελειωμάτο, όμως σημασία έχει που σκόραρε. 1-0 ο Άρης στο 15. Πάμε στον Ανδρέα τον Οδυσσίος, έχει κάτι περισσότερο μετά το γκολ που πέτυχε ο Μακόσλαν. Του άτυχου της χρονιάς μπορούμε να πούμε, γιατί να κάνεις προπονήσεις και να μαθαίνεις χιαστούς. Μιλάμε για τη μεγάλη ατυχία. Ο Έργας που αποκτήθηκε για το άκρο της άμυνας, πρώτη δεύτερη προπόνηση του Άρη, μαθηκές τους.
θα λείψει για μεγάλο διάστημα. Το αφιέρωσε το τέρμα κρατώντας τη φανέλα του συμπαίκτες του χώρου. Επειδή δεν το είδαμε κι εμείς να αγωνίζεται, δεν ξέραμε το φανέλα, γιατί επαναλαμβάνω 2 προπονήσεις έκανε τον Άρη. Τον αριθμό 40 η φανέλα εξωθήκε από τον Μακρόσλαντο σκόρερ, του την πήγε ο Βανάλβες. Σε ό,τι αφορά τώρα στο παιχνίδι, ο Γιώργος ήταν έξαλλος νωρίτερα με το κέντρο αμήνας του, γιατί έβρισκαν τον τρόπο να αξιοποιήσουν παλιές οι παίκτες του Άρη, ιδίως ο Μιλιτάια, και να το πλήρωσε η ομάδα του στην πορεία. Συνεχίζει αυτό το πίεση ψηλά, αλλά είχε κάποια παράπονα από τον τρόπο που λειτουργούσε. Επαναλαμβάνω την καρδιά της άμυνας. Τα υπόλοιπα κομμάτια μπορώ να πω ευχαριστημένος. Πολλές οδηγίες στο πικί για το πώς πρέπει να βάλει πίεση. Απ' την άλλη, ο Τσεμπράτσκοφ ήταν ευχαριστημένος από το ψυχερές της ομάδας και την πίεση που έβαζε. Πλέον δίπλα στην ορειτινή ομάδα του προηγήμενη πήρε το ζητούμενο να σκοράρει από το πρώτο τέλος. Στο περίπου στο ίδιο χρονικό σημείο σκοράρει και η Φρίτομικ 24 Κρασαβαϊνή απέναντι στη Μουρέα και προηγείται με το 0. Εδώ ο Άρης πετυχαίνει το ζητούμενο που ήταν ένα γρήγορο γκολ με τον Μακόσλαν. Το 15 είναι μπροστά. Εδώ υπάρχει έμεσο παράβαση που έκανε ο Άλβες, και αυτό δείχνει ο Μάριος Αντωνίου. Δίνουμε σε επανάληψη να βγάλουμε και εμείς το συμπέρασμά μας για το τι είδε και σφίριξε αμέσως ο Μάριος Αντωνίου. Πάμε να δούμε τον Άλβες εδώ να μαζεύει. Μάλιστα, μέχρι εδώ. Α, το πέφτει η μπάλα και την ξαναμαζεύει. Μάλιστα. Και αυτό είδε ο Μάριος Αντωνίου και σωστά δίνει παράβαση ο Μάριος Αντωνίου. Άφησε την μπάλα ο Άλβες, κύλησε, την μάζεψε και πάλι με τα χέρια, ενώ δεν είχε το δικαίωμα να το κάνει, και ο Ολυμπιακός από το πουθενά έχει την ευκαιρία να απειλήσει. Είναι ο Ειρήνια και ο Ίτζα πίσω καλά. Και ο Πίκης τώρα, έφυγε ο Ίτζα, ο Πίκης θα κάνει αυτή την παραστατική τελικά. Το πλάι ο Ολυμπιακός βοηθός, πλάι ο εκτελείται. Υπάρχει μια δεύτερη παραβάση στον χώρο, συνεχίζει το παιχνίδι. Τόσκα η ευκαιρία, το γύρισμα. Ο Άλβες που βγαίνει και κερδίζει επιθετικό φάουλ. Ο Άλβες είναι κάτω. Το παιχνίδι σε κάποιο σημείο του παίζονταν και με δύο μπάλες στον αγωνιστικό χώρο. Εδώ η φάση με το φάουλ στον Άλβες που κάνει απειλή. Πάντως ο ρυθμός αλλάζει και γίνεται ακόμη πιο καλός, πιο γρήγορος. Ήταν το γκολ που πετυχαίνει ο Άρης. Ο Ολυμπιακός που πριν το γκολ του Άρη είχε καλή παρουσία στον χώρο. Δεν απείλησε Άλβες, αλλά στεκόταν καλά αρκετά στον αγωνιστικό χώρο. Ήρθε όμως το γκολ του Μακόσλαν, νομίζω σε μια στιγμή που δεν λειτουργήσε σωστά η άμυνα του Άρη, γιατί και ο Μιλιτάια είχε χώρο